Γεια σε όλους παιδιά, Mr. Naski εδώ και σήμερα έχω τον έναν και μοναδικό food reviewer του TikTok, τον ανερχόμενο star, τον Παπατζίμ. Γεια σου Παπατζίμ, τι κάνεις? Χάρηκα που σε γνωρίζω από κοντά. Εδώ είμαστε λοιπόν με μία αποστολή σήμερα να βρούμε το καλύτερο τηγανιτό κοτόπουλο στη Θεσσαλονίκη. Γι' αυτό έχουμε επιλέξει τα 3 must μαγαζιά. Τα οποία παιδιά είναι Kratz, KFC και το γνωστό σε όλους Τζακαρού. Πάμε λοιπόν με τον Παπατζίμ να τα δοκιμάσουμε και να βαθμολογήσει εδώ ο ειδικός μας να βάλει τις κατάλληλες βαθμολογίες. Μου το έχετε ζητήσει πάρα πολλές φορές. Έφτασε λοιπόν η στιγμή. Φύγαμε. Λοιπόν παιδιά, ήρθαμε στο Kratz και πάμε να δοκιμάσουμε Kratz. Πάμε κλασικά πατροπαράδοτα με Kratz Εννοείται. Burger. Εννοείται. Ποιο είναι? Είμαστε εδώ. Αυτό. Οκ, Kratz Burger λοιπόν. Τέλεια. Έχει και επιλογή για spicy. Δεν Ό,τι θέλω. θέλεις. Το αφήνουμε. Πατάτες. θα βάλουμε. Εννοείται πατάτες. Βάζουμε πατάτες. Και μια zero, Εννοείται και μια zero. Και μία zero εννοείται γιατί προσέχουμε πάντα. 1, 2, 3 θα πάρουμε για τον Γιαννάκη μας εδώ. Και για τον Γιαννάκη, ωραία. Μην μείνει Να έχουμε παραπονεμένος. ολοκληρωμένη άποψη. Να εκτιμήσουμε όλοι. Ωραία, φύγαμε. Πατάτες αναψυκτικό, σωστά. Σωστά, έχουμε αυτά και είμαστε στα 22 και 50. 22 και 50 Παπατσίμ. Πώς το βλέπεις σαν τιμή? Είναι αρκετά τιμίο, μένει να είναι το ίδιο και στη γεύση. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, παιδιά, πρώτη στάση έχουμε στα Kratz. Εδώ στα Kratz στην πλατεία Αριστοτέλους, το οποίο γίνεται χαμούλης λίγο και Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Και πάμε να μας πει ο Παπατζίμ τώρα. Νομίζω ότι έπρεπε να ξεκινήσουμε από εδώ, από τα πιο viral μαγαζιά της πόλης και έχουμε επιλέξει να πάρουμε σήμερα ένα κόμπο με το κλασικό το μπεργκεράκι των Kratz, αναψυκτικό μαζί και τις πατατούλες. Να πούμε ότι όλα αυτά είναι στα 7,5 ευρώ, μια τιμή που τη θεωρώ άκρος value. Πάμε όμως να δούμε και τη γεύση, οπότε αν συμφωνείς φύγαμε για το γνωστό δοκιμή και βαθμολογία. Αυτό ήθελα να ακούσω. Είναι το συμβολικό του Παπατζίμ αυτό. Δοκιμή και βαθμολογία. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε τα μπέργκερ και να τα δοκιμάσουμε. Να πούμε ότι είμαστε 100% real, δεν έχουμε δει ούτε καν τι έχει μέσα το burger. Θα το ανακαλύψουμε εδώ τρώγοντας, να δούμε ποιος από τους δυο μας είναι ο καλύτερος γευσιγνώστης. Σίγουρα εντάξει, αυτός έχει τα ενία γιατί είναι ο γνωστός food reviewer Παπατζίμ στο TikTok. Μπείτε λοιπόν να τον ακολουθήσετε και να δείτε και τα υπόλοιπα βιντεάκια του. Ωραία φίλε, φαίνεται πολύ τούμπανο. Παπατζίμ, δυνατό. τούμπανο φαίνεται. Είναι ώρα για το κλασικό μακροβούτι. Μακροβούτι. Τι λες ρε μάγκα? Η αλήθεια είναι ότι το περίμενα. Μάγκα μου είναι ωραίο. Μπεργκεράκι με αφράτο ψωμάκι, το κοτόπουλο είναι κομπλέ. Πατατούλες. Πρέπει να τεστάρουμε και τις πατάτες, έχεις δίκιο. Με τα χέρια έτσι. Ας τα πυρούνια για αυτά. Πάντα με τα χέρια. Πλήθουμε και δάχτυλο. Εδώ ότι έχω γίνει χάλια φίλε, αλλά το μπέργκερ μου άρεσε πάρα πολύ. Τραγανή πατατούλα Δεν το περίμενα. και τραγανό κοτόπουλο. Νομίζω ότι το Kratz έχει δικαιολογήσει το όνομά του μέχρι στιγμής. Είναι όντως Kratz. Δεν το περίμενα. Πες με είναι και η πρώτη φορά που τρώω Kratz. Έχω ξαναφάει, αλλά ας είμαστε συγκρατημένοι. Έχουμε δρόμο μπροστά μας για το βίντεο. Σίγουρα έχουμε δρόμο και εμένα έφαγαν και τα μάγουλά μου. Είναι γνωστό ότι όταν ένα μπέργκερ είναι καλό, αφού το φας πρέπει να κάνεις μπάνιο μετά. Πώς τα λέει παιδιά, Παπατζίμ. Εσύ του τρως κι όλο, ναι. Ξεκάθαρα, το δοκιμάζουμε, σημαίνει τρώμε τα πάντα. Ναι, θα πρέπει δηλαδή να έρθω να είμαι πιο έτοιμο πόλεμος. Πρέπει να δώσουμε πόνο και μετά να πούμε τη γνώμη μας. Και αν θέλεις βέβαια, σε πάω και μια κόντρα στο επόμενο μαγαζί. Ποιος θα το φάει πιο γρήγορα? Κάνουμε ένα μίνι διαγωνισμό. Όλοι ξέρουμε ποιος είναι το Αποδέχομαι φαβορί. challenge. Άσε ποιο είναι το φαβορί, ποιος θα κερδίσει είναι το θέμα. Λοιπόν παιδιά, αφού τα διαλύσαμε, δεν αφήσαμε ούτε πατατούλα. Όχι εντάξει, πατατούλα αφήσαμε λίγο γιατί έχουμε να δοκιμάσουμε και άλλα μαγαζιά. Αφήσαμε λίγες πατάτες. Εγώ σε προκάλεσα πριν, αλλά η αλήθεια είναι ότι έχω αρχίσει να σε φοβάμαι και έχω αρχίσει να έχω δεύτερες σκέψεις. Ήσουν ο πρώτος που τελείωσε το μπέργκερ. Αφού το Για κατάπια. να δούμε στη συνέχεια, ίσως έχουμε ανατροπές σήμερα. Λοιπόν, πάμε στη βαθμολογία, Παπατζίμ. Να πούμε καταρχήν ότι θα βαθμολογήσουμε με βάση τη γεύση, το πιο βασικό,
την ποιότητα που γευτήκαμε και την τιμή. Σωστά. Λοιπόν, με βάση όλα αυτά, εγώ σίγουρα έμεινα ενθουσιασμένος, μου άρεσε, θα πω την αλήθεια. Η τιμή του ήταν πάρα πολύ καλή, με 7,5 ευρώ. Ο είναι ορισμός του value for money, το λεγόμενο τίμιο που λέω. τιμιότατο. Θα βάλω ένα τίμιο οχταράκι. Εγώ πριν δώσω βαθμολογία να πω ότι το ψωμάκι ήταν αφρός, πολύ ωραίο πατατόψωμο. Μέσα από ό,τι κατάλαβα είχε μπέικον, είχε σος τσένταρ, μαρουλάκι ντομάτα, κλασικά πατροπαράδοτα και είχε και σος μπάρμπεκιου. Το κοτόπουλο ήταν τραγανό. Οι πατατούλες είναι απλά ok για να συμπληρώσουν το μπέργκερ. Εγώ θα βάλω ένα 8,7 στα 10. Σε αυτή την τιμούλα δεν βάζω κάτι λιγότερο. Δεν φέραμε τυχαία έναν food reviewer σε αυτό το κανάλι, λοιπόν, παιδιά. Και φύγαμε για το δεύτερο. Πάμε για τη Φύγαμε, συνέχεια. λοιπόν. Πατζίμ, δεν πάμε και πολύ μακριά τώρα, Η αλήθεια είναι ότι είναι ακριβώς απέναντι, οπότε μπορούμε να θεωρήσουμε ότι είναι ανταγωνιστές τα δύο καταστήματα και πάμε να κρίνουμε το ποιος είναι ο καλύτερος. Πούμε ότι τα KFC είναι πολλά χρόνια, είναι μεγάλη αλυσίδα, αμερικάνικη, τι είναι αυτή. Είναι παγκόσμιος κολοσσός, το ναι, κράτς είναι μια προσπάθεια της Ελλάδας. Πάμε να δούμε ποιος το κάνει καλύτερα. Πήγαμε. Τώρα να κινηθούμε στις ίδιες γεύσεις, στα ίδια πράγματα. Πάμε πάλι κλασικά για να είμαστε και αντικειμενικοί. Μπέργκερ παίρνετε έτσι, όχι αμάξι. Γεια σου Γιάννη, κορατέ. Ωραία. Complete order. Λοιπόν, Παπατζή, πάμε KFC, έχουμε έρθει, πήραμε μπεργκεράκι να δοκιμάσουμε. Δεύτερη στάση λοιπόν στην προσπάθειά μας να ανακαλύψουμε το καλύτερο κοτόπουλο της Θεσσαλονίκης. Λίγο πιο στεναχωρεμένα τα πράγματα, αν μπορεί να δείξει ο βιντεογράφος εδώ. Αλλά ίσως έχουμε πολύ καλύτερη γεύση. Ποτέ δεν ξέρεις με αυτά. Και πατάτες, έτσι, θα δοκιμάσουμε και πατάτες. Φύγαμε λοιπόν για το γνωστό. Δοκιμή και βαθμολογία. Τελείωσε. Άμα έχεις παιδιά food reviewer μαζί σου, τι άλλο θέλεις. Ξεχάσαμε να αναφέρουμε ότι τα τρία μπεργκεράκια είναι 14 και 40 και 3,20 είναι οι πατατούλες. Πήραμε μία για να δοκιμάσουμε όλοι, μη σκάζουμε κιόλας γιατί έχουμε και συνέχεια. Ακολουθεί συνέχεια. Εδώ με το φίλο μου τον Mr. Naski είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε πατάτες από KFC. Για Φύγαμε. πάμε. Τούμπαν η πατάτα. Εν τω μεταξύ κοιτάει και αυτός έτσι πλάγια, σαν να μου πει εντάξει φίλε, δεν είναι λίγο καλύτερες οι πατάτες, Αυτό ακριβώς σκεφτόμουν. Εδώ πήραμε τις απλές τις πατατούλες και είναι αρκετά καλύτερες, ομολογώ. Ναι, συμφωνώ. Πάμε και στο μπέργκερ. Πάμε να Πάμε κάνουμε για unboxing και βλέπουμε. unboxing και βλέπουμε. Πώς τα λέει ρε παιδί, πώς τα λέει. Α, είναι πολύ παρόμοιο με το άλλο. Πώς φαίνεται. Φαντάζομαι εννοείς παρόμοιο σε υλικά γιατί σε μέγεθος εδώ έχουμε μεγάλη διαφορά. Τεράστια. Και λείπει και η ντομάτα, έτσι. Λείπει η ντομάτα. Το τσένταρ εδώ δεν το έχουμε σε σος τσένταρ. Έχει και κρεμμύδι μέσα. Δες. Εδώ πάνω τι είναι αυτό. Σος τσένταρ δεν είναι. Έχουμε και τσένταρ και σος τσένταρ. Ναι. Ο Mr. Naski εδώ ήρθε να με διορθώσει. Απλά τώρα πρέπει να κάνουμε challenge. Και έχουμε και είπες. ένα challenge που τρέχει, το οποίο δεν νομίζω ότι να θέλεις να το ακυρώσουμε. Όχι φυσικά. Αφού με προκάλεσες, θα το έχεις το challenge, φίλε μου, και θα προσπαθήσω να φανώ αντάξιος. Ας μας πει ο κάμεραμαν πότε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, μάγκες μου, πάμε σε 3, 2, 1 Πάμε! και... Πήγαμε. Ω, Πιο γρήγορα, καταπίνετε. δεν αυτό και εδώ. Εγώ νομίζω ότι θα καούμε αρκετά. Τι πήραμε, ρε. Δεν μ' αρέσει να χάνω. Έχεις μπλέξει όμως εδώ με τον ειδικό. Η αλήθεια είναι αυτή ότι σε βλέπω ρε, πώς θα τρώει όλα αυτά. Σας κάτσει καμιά μέρα κανένας κρίσης σε εμάς εδώ. Ωραία φίλε, λίγο σως. Δεν μασάμε πουθενά, συνεχίζουμε κλασικά πατροπαράδοτα. Να δω πώς θα φάω το τρίτο μπέργκερ. Έχουμε νικητή. Έχουμε νικητή, το παραδέχομαι. Περίμενε να καταπιεί. Ποιος καταπιεί πρώτος? Ω! Άνοιξε. Αν ισοπαλία, είναι η πρώτη φορά που γίνεται στο YouTube. Ισοπαλία. Ωραία, στο επόμενο γύρο. Τι λες πάμε ρε, ισοπαλία. θα πάθουμε εμείς τίποτα. Ισοπαλία.
Ας το πάμε ισοπαλία. Και ας συμφωνήσουμε εδώ ότι η πρόκληση θα λυθεί σε ένα άλλο βίντεο. Ωραίος, μ' αρέσει. Συμφωνώ απόλυτα. Προετοιμασμένος βλέπω, Πάντα ο έμπειρος ξέρει τι κάνει. Άρε εμπειρία. Όπως θα δείτε και στο προφίλ μου στο TikTok, έχω κάνει πάρα πολλά βίντεο μέσα στο αυτοκίνητο, οπότε ξέρω τι παίζει όταν τρως έξω. Πάντα προετοιμασμένος. Ο παλιός είναι αλλιώς. Θα σου μάθω και εσένα τα κόλπα, Μίστερ Νάσκι, μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, δοκιμάσαμε και KFC, κάναμε και το challenge μας, βγήκαμε ισοπαλία, δώσαμε υπόσχεση repeat για επανάληψη σε άλλο βίντεο. Αφού ήταν το πρώτο challenge που βγαίνει ισόπαλο, Το έχουν ξανακάνει στο YouTube. Δεν το έχει ξανακάνει κανείς. Είπαμε να βάλουμε VAR, αλλά τελικά είπαμε να το λύσουμε σε δεύτερο γύρο. Ο διαιτητής έδειξε έτσι, αλλά εμείς αποφασίσαμε. Πάμε λοιπόν για βαθμολογία. Πάμε για βαθμολογία. Να πω ότι εδώ ήταν πολύ μικρότερο. Το ψωμάκι ήταν πολύ τυποποιημένο για μένα. Δεν ξέρω αν έχει την ίδια γνώμη. Ναι, και εμένα το ψωμάκι από το κράτς μου άρεσε πιο πολύ. Αυτό ήταν πολύ απλό. Δεν με τρελάνε. Εδώ όλα τα πράγματα τα βρήκα πιο κάτω σε σχέση με το κράτς. Εκτός βέβαια από το βασικό πρωταγωνιστή. Το κοτόπουλο να πούμε ότι είναι ποιοτικότερο, είναι ανώτερο. Αλλά αυτό για μένα δεν σώζει όλα τα υπόλοιπα. Ναι, συμφωνώ. Οπότε λέω να δώσω πρώτος βαθμολογία. Και εδώ θα βάλω 8,2 στα 10. Εγώ θα βάλω 7,6. 7,6 παιδιά από το Mr. Naski λοιπόν. Σκληρός λοιπόν ο Mr. Naski. 6-7. Και μένει να δούμε τι θα μας πει για τον Τζακαρού. Τζακαρού, πάμε να δούμε λοιπόν. Τζακαρού από που δεν έχω ξαναδοκιμάσει και το περιμένω πώς και πώς. Φύγαμε κι εγώ πρώτη φορά Τζακαρού και σίγουρα η γνώμη του Παπατζήμ θα μετρήσει για τον Τζακαρού, παιδιά. Κύριε, πώς νιώθετε που θα φάτε πρώτη φορά Τζακαρού? Παρθενική φορά Τζακαρού λοιπόν. Κλασικά είμαι περίεργος, θέλω να το δοκιμάσω όπως θέλω να δοκιμάζω τα πάντα. Κάνουμε taste test σε οτιδήποτε τρώγεται. Τολμηρός ο Παπατζήμ. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε σκάσει, αλλά θα το παλέψουμε. Να πούμε ότι το μπεργκεράκι είναι στα 5 και 30 και πάμε να ανοίξουμε να δούμε πώς είναι και από μέσα. Πατατούλα. Ας ξεκινήσουμε με πατάτα. Φύγαμε λοιπόν. Κάτι έχει πάνω. Δεν ξέρω τι σκέφτεσαι. Εγώ θα πω ότι μάλλον βρήκαμε τον νικητή για τις πατάτες. Τυράκι είναι αυτό που πάμε. Τι είναι? Θα συμφωνήσω και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Πατάτα είναι φανταστική, παιδιά. Αλλά σήμερα είπαμε ότι θα κρίνουμε το καλύτερο τηγανιτό κοτόπουλο της πόλης. Σωστός. Οπότε φύγαμε γι' αυτό. Πάμε. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε, να το δει και ο κόσμος. Διαφορετικό είναι. Έτσι είναι. Μπριός, μάλιστα. Θα γίνουμε καπέλο. Δες το λίγο, δείξε και εσύ Παπατζήμ. Να πούμε ότι εδώ είναι μπριός, δεν πήραμε μπέργκερ, πάμε με κάτι διαφορετικό και ας ελπίσουμε να μην γίνουμε πολύ χάλια, γιατί θα γίνουμε χάλια είναι το μόνο σίγουρο. Πάμε μακροβούτι νούμερο 3. Ωραία φίλε, εδώ θα γίνουμε χάλι. Τούμπανο. Άιντε. Τώρα καταλαβαίνω γιατί μου το γράφατε τόσες φορές ξανά και ξανά να έρθω να φάω εδώ. Πραγματικά δεν παίζεται το σάντουιτς. Θα συμφωνήσω απόλυτα, παιδιά. Είναι πολύ ωραίο, πολύ νόστιμο. Εντάξει, δεν είναι τυχαίο του Τζακαρού που το ακούμε τόσο πολύ και είναι τόσο viral. Μάλλον για αυτόν τον λόγο έχει γίνει viral. Ναι, είναι νόστιμο, είναι νόστιμο. Έχουμε ένα κοτόπουλο ζουμερό μέσα και με φοβερό πανάρισμα. Ναι, και πολύ κοτόπουλο, δηλαδή το νιώθεις το κοτόπουλο, είναι ωραίο. Μ' άρεσε πολύ. Συνεχίζω, εγώ δεν σταματάω. Μίστερ Νάσκι, σε βλέπω πατήσαμε φρένο. Εγώ είμαι για reverse τώρα, φτάνει, την έβαλα. Βαθμολογία τότε. Βαθμολογία. Εγώ είμαι έτοιμος. Πάμε και βαθμολογία. Σχέση ποιότητα, τιμή και γεύση, θα βάλω παιδιά ένα εννιάρι. Μ' άρεσε πολύ. Και εγώ είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Είναι το καλύτερο από τα τρία που δοκιμάσαμε. Θα βάλω 9,4 στα 10 και θα έρθω να ξαναδοκιμάσω και τα υπόλοιπα, γιατί το μαγαζί φαίνεται ότι αξίζει και έχει να δώσει πολλά. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το πολυπόθητο βίντεο με τον Παπατζήμ. Νικητή βγάλαμε τον Τζακαρού Παπατζήμ. Βάλαμε το Τζακαρού, συμφωνήσαμε, ήταν το καλύτερο απ' όλα. Περάσαμε ωραία, δώσαμε μια υπόσχεση για να ξαναβρεθούμε. Εννοείται ότι θα ξανακάνουμε βιντεάκι. Γράψτε μας και εσείς κάτω στα σχόλια αν σας άρεσε η συνεργασία και γράψτε μας σε τι άλλο θα θέλετε να μας δείτε μαζί.
Για περισσότερα τέτοια βίντεο κάντε subscribe και στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε. Bye!